της ολοκληρωτικής νοοτροπίας ενός πολιτικού σχηματισμού που δεν έχει καμία σχέση με το δημοκρατικό μας σύστημα και τον τρόπο σκέψης της πλειοψηφίας, της τεράστιας πλειοψηφίας του ελληνικού λαού. Ήταν το κόμμα της κυρίας Παπαρίγα στην εξουσία στην Ελλάδα. Η κυρία Παπαρίγα να με απολύσει από τη δουλειά μου, να με βάλει φυλακή, να με βάλει σε ψυχιατρίο και ενδεχομένως στο παρελθόν να με εκτελέσει. Ο Θόδωρος Πάγκαλος ετοιμάζεται για ένα νέο 509-375. Δεν υπήρχαν οι περιορισμοί για τη χρηματοδότηση των κομμάτων που ισχύει για το Πασόκ μεταγενέστερα. Άρα, εάν του είπανε πάρε μια σακούλα με λεφτά και πήγαινε το στο κόμμα σου, γιατί αυτό είναι παράνομο, δεν είναι παράνομο. Είναι μαύρο ταμείο ότι μια εταιρεία ανώνυμη να έχει ορισμένα ποσά τα οποία να χρησιμοποιεί για έξοδα παραστάσεων, αυτά τα όλα. Δεν είναι μαύρο χρήματο. Σας προβληματίζει η επιστολή Σιμίτη? Η απάντηση στην κατακραυγή που υπάρχει εναντίον του πολιτικού προσωπικού της χώρας. Πώς θα φάγατε τα λεφτά που μας ρωτάει ο κόσμος, είναι αυτή. Σας διορίσαμε. Τα φάγαμε όλοι μαζί, μέσα στα πλαίσια μιας σχέσης πολιτικής πελατείας, διαφοράς, εξαγοράς και εξευτελισμού της έννοιας της ίδιας της πολιτικής.